Στοχή. Μαζεύει όμως το επιθετικό rebound. Ξαναπαίρνει την μπάλα. Είναι ξεμαρκάριστος στο τετράλεπτο της πρώτης περίοδου. Κουρουπάκης παίρνει την μπάλα, πηγαίνει κοντά. Καρφώνιο περικλεί. Γκλάσπερ για τον Μολφέτα. Ξαναπαίρνει ο Αμερικάνος του τρικού. Πηδίνει για το Σάμαρτς για 3. Μέσα. Ο Νοήλοβιτς θέλει να πάει προς τα μέσα. Πασάρει στον Μπαζίνα. Σουτ για 3. Εύστο χρόνια αγωνίζονταν με τα χρώματα του Πανερυθραϊκού. Δίνει στον Γκλάσπερ. Ο Γκλάσπερ σταματάει στα 6 μέτρα για τον Καλιανιώτη. Θεοδόρου. Ο Κουρουπάκης κοντά στο καλάθι. Καλιανιώτης βρίσκει ανοιχτό διάδρομο. Πηγαίνει προς Σάμαρτζιτς με τον Καλιανιώτη. Πηγαίνει προς τα μέσα. Ο Σάμαρτζιτς μέσα. Καλά. 6-29. Κουρουπάκης. Κουφόπουλο. Ο οποίος πιέζεται από τον Γκλάσπερ. Θέλει να πάει προς τα μέσα. Ερυθραϊκό με τον Μανοήλοβιτς. Μανοήλοβιτς θέλει να πάει προς τα μέσα. Ξεπερνάει με τον Σάμαρτζιτς. Ο Βούκαν Σάμαρτζιτς πάει προς τα μέσα. Βρίσκει το χώρο. Πάει προς τα μέσα. Προσποιείται. Κλείνεται. Πάσα στη γωνία. Ξεμαρκάρει στον Γκλάσπερ. Μέσα. Βρίσκει πάσα στον Μανοήλοβιτς. Δεν συγκράτησε την μπάλα. Βρίσκει όμως διάδρομο προς τα μέσα. Σταματογιάννης για τον Τσουμάνι. Ο Τσουμάνης από κοντά. Μανοήλοβιτς. Θεοδόρου. Προσποιείται. Εκτελεί για 3. Ευστοχή με Γκλάσπερ. Για να δούμε την επιλογή του. 5 δευτερόλεπτα. Πάει προς τα μέσα. Ευστοχή. 4. Κουφόπουλος. Βρήκε το χώρο και βρίσκει απέναντί του τον Θεοδόρου. Τσουμάνης για 3. Νένης στο follow. Θεοδόρου. Σουτ για 2. Για να δούμε. Τσουμάνης. Βήμα πίσω. Εκτελεί. Ναι!